Στο σημερινό βίντεο παρέα με τη Λένα βρισκόμαστε στην πρωτεύουσα του street food, το Παλέρμο. Και για τις επόμενες 24 ώρες θα τρώμε μόνο street food. Στόχος μας είναι να δοκιμάσουμε όσο περισσότερες παραδοσιακές γεύσεις μπορούμε και να τις βαθμολογήσουμε από το 1 μέχρι το 10 με βάση την τιμή και τη γεύση. Φυσικά στο τέλος του βίντεο θα δούμε μαζί πόσο μας κόστισε όλο το ταξίδι. Το Παλέρμο είναι μια πόλη με το δικό της ρυθμό. Το πρωί μυρίζει καφές και φρεσκοψημένο μπριόζ, το μεσημέρι γεμίζει από φωνές, μηχανάκια και τηγανίσματα που αντιχούν στα στενά. Κάθε γωνία έχει κάτι να σου δείξει. Από τα παλάτια και τους ναούς που θυμίζουν την ιστορία της, μέχρι τις λαϊκές αγορές που δεν σταματούν να κινούνται ούτε λεπτό. Εδώ γεννήθηκε το αυθεντικό street food της Ιταλίας, φτιαγμένο από λίγα και απλά υλικά, που όμως κουβαλούν δεκαετίας παράδοσης και φτώχειας. Η ώρα είναι 12 και 8 ακριβώς και το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε είναι να φάμε σισιλιάνικο πρωινό και να πιούμε μια καφεδάρα. Πίσω μας λοιπόν βρίσκεται το Προβόλο παστιτσερία. Και εκεί θα βρούμε σίγουρα κάτι traditional για να ξεκινήσει δυναμικά η μέρα. Έχουμε ξυπνήσει 5 η ώρα, έτσι. Εγώ 4, αλλά τέλος πάντων. Πάμε. Σήμερα τρώμε τον πάτο μας. Πάμε. Αφού περιμέναμε κάνα δεκάλεπτο να διάσει κάποιο κεντρικό τραπεζάκι, καθίσαμε πρώτη μούρη, που λένε και στο χωριό μου. Μπαίνοντας μέσα, καταλαβαίνεις αμέσως γιατί το ζαχαροπλαστείο θεωρείται το πιο γνωστό και παραδοσιακό του Παλέρμο. Βιτρίνες τυγκαρισμένες με φρεσκοψημένα αλμυρά και γλυκά σνακ, μυρωδιά φρέσκου βουτύρου και καφέ παντού, ενώ στα ψυγεία φιλοξενούνται δεκάδες ιταλικά γλυκά. Από κασάτα για κανόλι μέχρι μικρές πάστες και τζελάτο σε κάθε γεύση. Brother, if you are ready, tell me. Buongiorno. Ciao. One cappuccino double. With One cappuccino as well. No, it's for you. Oh, one cappuccino double and one espresso double. One sfogliatelli with ricotta and one granita with almond, please, or pistachio. What do you have? The pistachio mix. Almond pistachio mix. And for the girl? I want the granita with pistachio. Only. Yes, but can we do cream on top and brioche? Thank you so much, sir. Okay. Thank you. It's traditional, right? Yes. Good? Good. This is good, the place? The best. Test. I try. Let's go. Θα δούμε τι θα φάμε. Μα έφερα τα αγόρι μου μπροστά στο θέατρο. Καλύτερο, Περιμέναμε λίγο με στη ζέστη, αλλά άξιζε. Δυστυχώς το σφογιατέλι τελείωσε και μας έφεραν άλλο παραδοσιακό, κασάτα λέγεται, παντεσπάνι, λικέρ και το ριγκότα μέσα. Πάμε να ξεκινήσω από αυτό, να γλυκαθώ λίγο. Οπα. Πολύ ζάχαρη. Εντάξει, το τυρί κάνει τη διαφορά. Πάρα πολύ δυνατή γεύση. Full κρεμόδες. 3 διαφορετικές γεύσεις κάνει. Πολύ ωραίο. Έχει και κερασάκι γλυκό του κουτέλιου πάνω, αλλά πολύ ζάχαρη. Ναι, θες λίγο. Τώρα όσον αφορά την γρανιτούλα, τρίτη είναι που δοκιμάζουμε, κατάνια και ταορμίνα. Οπότε δεν θα έχω αντικειμενική άποψη. Θα έχω 100% αντικειμενική άποψη αν είναι ωραία αυτή. Γιατί μάλιστα στο προηγούμενο στην ταορμίνα δοκιμάσαμε στο καλύτερο της ταορμίνας. Αμύγδαλο φιστίκι λοιπόν, έχει και κομματάκια. Γιώνει στο στόμα και το φιστίκι, να ξέρετε, είναι παραδοσιακό σιροκάρπι της Σικελίας και μάλιστα λένε ότι είναι το καλύτερο στον κόσμο. Εντάξει, νομίζω ότι σκατάνιας ήταν το καλύτερο που έχουμε δοκιμάσει ως τώρα, αλλά για καλοκαίρι, ό,τι καλύτερο για πρωινό. Καφεδάκι εννοείται. Για να ξυπνήσω και σε γενικές γραμμές, καλή φασούλα. Λένα, μπριοσάκι. Εγώ πήρα μπριός καφέ και γρανίτα με φιστίκι και κρέμα από πάνω. Πρώτα θέλω να πιω καφέ όμως. Εννοείται. Και τώρα τη γρανίτα με φιστίκι και κρέμα. Αυτό είναι λιγότερο γλυκό από τα προηγούμενα πρωινά που έχουμε δοκιμάσει. Πιο παραδοσιακό, πιο ακατέργαστο φαίνεται. Αλλά δεν είναι κακό, Αλλά είναι τέλειο. Ναι, αλλά δεν έκανε τον παραδοσιακό τρόπο. Μπριοσάκι στη μέση, γέμισμα. Έλα, αγάπη μου. Για να έχετε ολοκληρωμένη άποψη. Έτσι τρώγεται. Δεν θα φανταζόμουν ποτέ αν θα έτρωγα ψωμί με γρανίτα και θα μ' άρεσε. Είναι τέλειο. Αλλά δεν είναι τόσο φρέσκο, Για να δοκιμάσω τον μπριός τους. Εγώ πάλι θεωρώ ότι είναι ολόφρεσκο. Απλά έχει κάτσει. Buongiorno. Benvenuto bello Palermo. Sì, περιμένετε λίγο ένα λεπτό. Romantico Palermo. Thank you so much. Να συνεχίσω λίγο. Στο θέμα μας λοιπόν, νιώθω ότι είναι φρεσκότατο, αλλά έχει κάτσει και το συγκεκριμένο μπριός μου άρεσε περισσότερο επειδή έχει λιγότερη ζάχαρη από τα προηγούμενα και είναι πιο ψωμί, ρε φίλε, μπριός. Αυτά σε γενικές γραμμές, 25 ευρώ για 2 άτομα, θα πούμε δηλαδή περίπου στο 12 στον καθένα. Σε γενικές γραμμές παίρνει ένα 8 στα 10. Εγώ θα βάλω ένα 8,5 στα 10, γιατί μου άρεσε πάρα πολύ. Οπότε Φύγαμε να φάμε κάτι επόμενο. Αφού τελειώσουμε οτιδήποτε βλέπετε, έτσι. Πεινάμε όντως πάρα πολύ. να ακούσω και υπόκρουση. Γλύφοντας και τα κουτάλια κυριολεκτικά, είπαμε να ρίξουμε και μια ματιά στο πιο γνωστό θέατρο όπερας της Ιταλίας, το Teatro Massimo. Ένα από τα μεγαλύτερα της Ευρώπης, χτισμένο το 19ο αιώνα, που έπαιξε καθοριστικό ρόλο στην ιστορία του Παλέρμο και έγινε ακόμη πιο διάσημο αφού στα σκαλιά του γυρίστηκε η τελευταία σκηνή του Godfather 3. Έπειτα συνεχίσαμε τη διαδρομή μας μέσα στην πόλη. Και λίγα μέτρα πιο κάτω, ο δρόμος μας έβγαλε στην αγορά Mercato del Capo, μια
μια αγορά που βρίσκεται εδώ από τον 9ο αιώνα, με αράβικες ρίζες και με μικρά στενάκια γεμάτα από πάγκους, ψάρια, μπαχάρια και δεκάδες μυρωδιές. Και φυσικά traditional ιταλικό σισιλιάνικο street food. Και συγκεκριμένα θέλω να δοκιμάσουμε εδώ 3 διαφορετικά. Πάμε να την εξερευνήσουμε. Μυρίζει μέχρι εδώ, μάγκες, να ξέρετε. Και πεινάω άπειρα. Τώρα τι να με κάνουν οι ζαχαρούλες. Λοιπόν, έχουμε βρει εδώ ένα πάγκο που μας κίνησε το ενδιαφέρον. Πραγματικά έχει 1002 καλούδια. Αλλά εμείς θα πάρουμε στριγκιόλα. Κοινώς έντερα αρνιού που ψήνονται σε πλατό. Και λογικά μπαίνουν σε σαντουιτσάκι. Η Λένα δεν ενθουσιάστηκε και τόσο, αλλά θέλω να δοκιμάσω οπωσδήποτε. Είναι full παραδοσιακό και φημισμένο. Και εδώ είναι πολύ ωραίος ο μάγκας. Ο πάγκος του καταστήματος φιλοξενούσε ολόφρυσκα φαγητά. Ψάρια, γαρίδες, τηγανιτές, ψητές, μαριναρισμένες και δίπλα τους μεγάλα ταψιά με ρύζια. Λαχανικά, μαγειρευτά και κάθε λογής ορεκτικά. Όλα καλωστημένα και χρωματιστά, σαν να σου φωνάζουν να τα δοκιμάσεις ένα-ένα. Hello, brother. Intervista? Yes. No intervista, brother. I want to eat. Ok, brother. Adesso abbiamo tutte cose. Abbiamo da base di mare a base di frutte di mare, la neve di pastafone che sarebbe la regina di Palermo. Poi partiamo. Amazing call, but I want to eat. Yes, brother. Adesso abbiamo la stigliola di vitello che sarebbe a stigliola palermitana. Let's go. Avevo pane pure camino. Οκ, ναι, παίρνει από εκεί. Tutto. Το έχει βράσει, το έχει πάρει από το ψυγείο, το έχει βράσει και το ψήσει τώρα εδώ. Yes, brother, yes. Let's go. Make it one. Ok, brother, what? Yes, το κατάλαβα, έτσι. Καταλαβαίνετε. Δεν θέλω αγγλικά, δεν θέλω ιταλικά, τίποτα. Μυαλό. Avevo pane pure camino. Οκ, ναι. Esto la stigliola. Let's go, gale. Palermo. Si sta se l'ombre, sonombra, stigliola. Dale come vuoi. Non andate. Ritornate qua, signori. Ok, signori, per cortesia. Λοιπόν, ο άνθρωπος το ψιλοέκοψε, το ξαναέψισε, πέρασε αλατάκι, λεμονάκι και κόστισε μόνο 3 ευρώ. Εντάξει, δεν μου γεμίζει το μάτι, είναι λίγο αηδιούλα, οπτικά, αλλά πάμε να δοκιμάσουμε. Μετά η Λένα. Το εξωτερικό του ήταν τραγανό και αρκετά αλμυρό, ενώ με το που το δαγκώνεις νιώθεις αμέσως αυτή την έντονη λιπαρή αίσθηση και τη γεύση των οργάνων να σε χτυπάει κατευθείαν στον ουρανίσκο. Πάρα πολύ ζουμερό, απέσιο είναι όμως, αλλά επειδή με βλέπει και είναι και ευγενικός και γαμάτος, θα κάνω ό,τι μ' αρέσει. Και 3 ευρώ είναι οκ. 1 στα 10 δάκρυσα. Ξέρουμε από τώρα ότι δεν θα μου αρέσει καθόλου. Θα πάρω πολύ λίγο, με λίγο από αυτό το πράσινο. Και αυτό που είπε τρώγοντας ελάχιστο με ξάφνιασε. Δεν είναι κακό. Όντως. Δεν είναι πολύ ωραίο, αλλά δεν είναι κακό. Ένα 6 θα βάλω. Μέτριο προς καλό. Δεν το περίμενα. Μπράβο. Επίσης έχει και τραπεζάκια που μπορείς να κάτσεις να απολαύσεις οτιδήποτε θέλεις, έτσι. Εμείς έχουμε κάτσει εδώ σε ένα ωραίο. Δείτε τι ωραία σισιλιάνικα κεραμικά πιατάκια. Δεν θα τα λερώσουμε εννοείται και θα φύγουμε να πάμε να βρούμε κάτι άλλο. Εντάξει, δεν μπορείτε να φανταστείτε για πόσο μεγάλη αγορά μιλάμε. Δεν ξέρω αν μπορείτε να το καταλάβετε από αυτά που σας δείχνω. Αλλά μιλάμε τώρα για, τι να πω, εκατοντάδες πάγκους. Μπαχάρια, χαλάκια, σουβενίρ, ψάρια, στριτφουντάκια. Πραγματικά χάος, ρε φίλε. Τι να πω, πάρα πολύ ωραία εμπειρία. Συνεχίζουμε να βρούμε κάτι άλλο. Διαλέξτε εσύ τώρα. Ωραία, τέλος. Η επιλογή της βρισκόταν λίγα μόλις μέτρα πιο πέρα, σε μια βιτρίνα γεμάτη παραδοσιακά θαλασσινά φαγητά και σνακ και φυσικά πούλπο, το πασίγνωστο χταπόδι. Thank you so much. Thank you so much. Χταποδάκι ψητό στη Σχάρα διάλεξε το Λενιό, το οποίο μάλιστα έχουν βάλει ελαιόλαδο και λεμονάκι και μυρίζει τέλεια. Ωστόσο κόστησε και 25 ευρώ, έτσι. Πάμε να δοκιμάσουμε, Λενιό. Ωραία, Το λάδι, το λεμόνι, κάτι. Χαμός. Το όλο, βρε. Τι έπαθες? Τα τσίχλα είναι. Όντως. Λοιπόν, περνάει ευκαιρία από μπροστά και πρέπει να κάνω αυτό είναι πολύ ρώσιμο. Αλλά. Θα το σπίσω εδώ. Όχι, περίμενε. Θα μπω. Γιατί αγάπη μου, φάω το τώρα. Κοπή. Γιατί τόσο χάλια, ρε. Πάμε να δοκιμάσω κι εγώ να δούμε τι έχει να μας πει. Έτσι είναι, αγάπη μου. Πω. Αλατάκι μπόλικο, φρέσκότατο, έλα. Πάρε πλοκαμάκι. Χτίς το εδώ δίπλα αυτό που έφαγες. Σκηταεί. Ωραία, έλα. Εδώ είναι πολύ τραγανό. Δεν είναι τόσο ζουμερό πολύ από μέσα όπως ήταν το προηγούμενο πανό. 9 στα 10 γιατί είναι πάρα πολύ τραγανό. Πολύ ωραίο. Πεντανόστιμο, μικρό, νεαρό και τρυφερούδι. 25 ευρώ όμως τα θεωρώ πολλά, γι' αυτό 7,1 στα 10. Αφού το εξαφανίσαμε σε χρόνο τετέ, Hello, hi. Pasta melanzana? Yes, the one. This. Lemon. It's Yes, lemon. Traditional. sì, tradizionale. Let's go. From here. Only. Πάστα la norma, αλλά η συγκεκριμένη είναι μέσα στη μελιτζάνα, που η μελιτζάνα είναι full traditional σικελικό λαχανικό και έχει full κρέμα γάλακτος και λεμονάκι πάνω, έτσι. Και είναι πάρα πολύ μεγάλη ποσότητα και πληρώσαμε 6 ευρώ. Πάμε να δοκιμάσουμε. Ναι. Πώς το βλέπεις? Πεθαίνεις για μακαρόνια εσύ, Μπάτσικο είναι τέλειο. Δείτε εδώ, πάμε, δοκίμασε. Αρχικά να πούμε ότι 6 ευρώ για όλο αυτό είναι full value, έτσι. Και επίσης μυρίζει ήδη από εδώ πολύ έντονα λεμόνι.
Όντως. Πάμε Δεν λίγο. το κάνουμε τώρα. Θα πάμε χύμα. Δεν είναι κρέμα γάλακτος, είναι μια πολύ ωραία φιλιά σου. Είναι σάλτσα γιορτιού. Οκ. Με λεμόνι. Εγώ πεινάω πάρα πολύ, αλήθεια. Είναι, δείτε εδώ, μαγκές και κουκλάρες. Πω. Από την πρώτη κιόλας μπαμπάτσικη μπουκιά που έβαλα στο στόμα μου, ένιωσα αμέσως αυτή τη φουλ κρεμόδη γλυκιά και βουτυράτη σάλτσα με την επίγευση τυριού, μάλλον πεκορίνο. Και το πρώτο που είπα ήταν. Ρε, αυτό είναι τέλειο. Αλλά κρύωσε. Πω. Το μακαρόνι είναι αλτέντε, να ξέρετε. Γίναμε λίγο χάλια. Έχει πάρα πολύ σάλτσα. Δεν έχει καμία σχέση με την κρέμα γάλακτος. Μου θυμίζει σως γιορτιού με λεμόνι. Και κάτω παίρνεις και γεύση τη μελιτζάνα. 9,1 στα 10 από μένα. 9,6 από μένα. Το ξαφανίσαμε. Η περιήγηση μας συνεχίστηκε με μεταφορικό μέσο για να ζήσουμε στο 100% το σισιλιάνικο experience. Ανεβήκαμε σε ένα πολύχρωμο τουκ-τουκ και περάσαμε ανάμεσα από ιστορικά και επιβλητικά κτίρια, τοπικά μικρομάγαζα και ζωντανές γειτονιές, φτάνοντας μέχρι τον καθεδρικό ναό του Παλέρμο, που πραγματικά μας έκανε να νιώσουμε την απόλυτη αντίθεση και ομορφιά αυτής της πόλης. 30 ευρώ μας κόστησε το συγκεκριμένο μεταφορικό μέσον, αλλά δεν είναι πρώτα απ' όλα ταξί, είναι τουριστικό. Το πήραμε για το content και για τη διάθεση και επειδή μας άρεσε και για να μας φέρει και πιο γρήγορα στο Μάρκετ Μπαλαρό. η οποία αγορά διαφέρει πάρα πολύ από την προηγούμενη, καθώς είναι η πιο πολυπολιτισμική αγορά. Μυρωδιές, αρώματα και κυρίως ψητά παραδοσιακά κρέατα. Φυσικά πίτσες, τηγανιτά, τεραγανά πραγματάκια, έτσι traditional ιταλικά και ό,τι άλλο μπορείς να φανταστείς. Πάμε να δοκιμάσουμε, δεν έχω χορτάσει ούτε τόσο, έτσι. Ό,τι τρώω μου ανοίγει περισσότερο την όρεξη, δεν ξέρω γιατί. Κάπου εκεί άρχισε να μυρίζει ψητό κρέας και να αγνοφαίνεται καπνός από ψισταριά. Έτσι πλησιάσαμε και ήρθαμε αντιμέτωποι με ψητά, αγαπημένα εντός θηαρνιού, τα οποία σιγοψύνονταν. Και όχι, δεν φαινόντουσαν λαχταριστά, η αλήθεια είναι. Hello. Panica me usa. Yes. One. Yes. Λοιπόν, πήρε ένα μπέργκερ, ας πούμε, το οποίο έχει σπλίνα. Μέσα σε ζουμιά το βλέπω. Φαίνεται μια ιδέα και μισή. Ελπίζω στη γεύση να είναι καλύτερο. Συγκεκριμένα αποτελείται από το πιο γνωστό street food του Παλέρμο και φτιάχνεται με σπλίνα και πνεύμονα, οι οποίοι αφού βραστούν κόβονται σε λεπτές φέτες και στη συνέχεια τσιγαρίζονται μέσα σε λίπος. Έπειτα, όπως βλέπετε, το βάζουν μέσα σε αφράτο ψωμάκι, προσθέτουν λίγο λεμόνι και έτοιμο. Μυρίζει απέσια. Το 0 στα 10 είναι γενναιόδωρο. Ό,τι πιο ιδιαστικό έχω φάει ποτέ μου. Μόνο και μόνο το σκέφτομαι ότι είναι σπλήνες και μπεντόφια και αυτά δεν. Λοιπόν, είναι μια γεμάτη μαργαρίτα. Έχει βάλει πάρα πολύ κρέας μέσα. Κόστησε μόλις 3 ευρώ και πάμε να δοκιμάσουμε. Πολύ αρμιλό. Πολύ πλούσιο κρέας. Έχει πάρα πολύ λάδι, πάρα πολύ λάδι και αρκετό αλάτι. Αλλά πάρα πολύ νόστιμο. Full value. Δείτε πόσο έχει μέσα. Αλλά άπειρο αλάτι έριξε μπρο. 7,5 στα 10 easy. Θα το φάω όλο. Μια καλή σως αυτό μέσα, 2 level πάνω. Αλλά στη συνέχεια σας έχω ένα πραγματικό διαμαντάκι που πρέπει οπωσδήποτε να το δοκιμάσετε και να ταξιδέψετε μαζί του εκεί όπου φτιάχνετε. Κάτι που επίσης έπρεπε οπωσδήποτε να δοκιμάσουμε βρισκόταν λίγο πιο πέρα. Hello sir, sfinzione pizza. Yes. This is traditional. One. Yes. 1, 2, 3, right? 1, 2, 3. No. Uno, but Division three. Yes. Okay. Thank you. One this. Εκ πρώτης όψεως, η σισιλιάνικη παραδοσιακή τους εκδοχή πίτσας έφερνε περισσότερο σε γεμιστό ψωμί. Ένα παχύ αφράτο ζυμάρι που ψήνεται σε ορθογώνιο ταψί και γεμίζεται με σάλτσες, τυριά και υλικά που θυμίζουν περισσότερο σπιτική. Λοιπόν, έτοιμη, την έχει ζεστάνει, φουλαδάκι. Ωρε φίλε, αφρός. Την έχει κόψει και στα 4. Δείτε εδώ, σαν ψωμί είναι. Δεν βλέπω ιδιαίτερη γέμιση από πάνω, από μέσα. Πολύ ελαφρύ θα είναι. Φρέσκος αφρός. Εδώ. Amazing! Παιδιά, είναι σαν ψωμί με λάδι, αλάτι και λίγο κρεμμύδι από πάνω. Όχι πολλά. Δείτε εδώ. Σαν αυγοφετούλα θα έλεγε κανείς. How much? 3 euro only. 3. Very good. Και για 3 ευρώ νομίζω ένα 6,9 στα 10 το παίρνει. Βρένα. Δεν έχω πίτσα, από την αλήθεια, αλλά φαίνεται ολόφρεσκο και πολύ λαδερό και τραγανό απ' έξω. 8 στα 10 μόνο και μόνο γιατί δεν έχω την πίτσα. Αμέσως μετά ολοκληρώσαμε το experience της αγοράς, ακούγοντας λίγο βιολεντσέλο και κάνοντας ένα mini shopping stop, όπου η Λένα βρήκε ένα φόρεμα λίγο πιο κάτω από κάποιες πολύ ευγενικές κυρίες. Η Λένα δεν δίστασε λεπτό να ρωτήσει τη γνώμη της κυρίας για το ποιο φόρεμα να πάρει και τελικά μετά από περίπου 15 λεπτά αποφάσισε. Ναι, και εγώ δοκίμασα το κάτι μου. Τι να κάθομαι να περιμένω και να βλέπω. Anyway, πήρε το μαύρο φόρεμα που της πήγαινε τέλεια και μας κόστισε μόλις 20 ευρώ. Τώρα έχω έρθει στην πιάτσα Μπελίνη, η οποία πιάτσα φιλοξενεί τους πιο παλιούς και αρχοντικούς ναούς. Ωστόσο, αυτό που έρχεται σε λίγο δεν πρέπει με τίποτα να το χάσετε. Και το μόνο που σας ζητάω είναι ένα subscribe, μάγκες και κουκλάρες στο κανάλι μου. Με βοηθάει απίστευτα να συνεχίσω και είναι δωρεάν. Και εγώ, όπως βλέπετε, τραβάω γερό κουπί με 40 βαθμούς. Οπότε subscribe και πάμε να δείτε τι σας έχω. Αφού λοιπόν βρεθείτε στο μοναστήρι Σάντα Κατερίνα και κάνετε λίγο υπομονή και μπείτε κάτω στη μικρή
μικρή πορτούλα η οποία θα σας βγάλει μέσα στο μοναστήρι σε έναν απίστευτο χώρο και περιμένετε μια μεγάλη ουρά που σίγουρα θα κάνετε 40 λεπτά με τόσο κόσμο που έχει. Θα βρεθείτε μέσα σε ένα αυθεντικό παραδοσιακό ζαχαροπλαστείο το οποίο φτιάχνει τα καλύτερα κανόλι όλου του Παλέρμου. Και μάλιστα η συνταγή είναι από τις μοναχές. Μπήκαμε μέσα με τα βίας και περιμένουμε να δούμε αν όντως αξίζει, πόσο κοστίζει και φυσικά αν είναι το καλύτερο, έτσι. Αφού δώσαμε την παραγγελία μας, σταθήκαμε να παρακολουθήσουμε προσεκτικά όλη τη διαδικασία παρασκευής του κανόλι. Γέμιζαν τη φρέσκια τραγανή ζύμη με υλικά που μύριζαν απίστευτα, λες και μόλις είχαν ετοιμαστεί. Και φυσικά δεν γινόταν να μην τα συνοδέψουμε και πάλι με κάτι. Αρχικά να πούμε ότι είναι τεράστιο το μέγεθός τους με βάση αυτά που έχω δοκιμάσει ξανά και στην Νάπολη και στην Κατάνια και στην Ταορμίνα και είναι κάτι πολύ ξεχωριστό. 14 ευρώ κόστησαν. Θα φάω από πίσω που έχει πιστάτσιο που είμαι λάτρης. Πω μου τρέχουν τα σάλια και δεν είμαι φαν των γλυκών. Όταν το λέω αυτό γελάνε και πέτρες. Πάμε. Φρέσκια κρέμα τυριού. Τραγανή ζύμη, πολύ πλούσια η γέμιση του και πολύ μπουχτιστικό επίσης. Έχει πάρα πολύ μέσα. Δεν θεωρώ ότι είναι το καλύτερο που έχω δοκιμάσει, αλλά αξίζει σίγουρα και είναι πάρα πολύ νόστιμο και περιποιημένο. 8,5 στα 10. Λενιό. Λοιπόν, εγώ θα δοκιμάσω πρώτα από τη μεριά με τη σοκολάτα. Νομίζω ότι είναι η πιο νόστιμη κρέμα που έχω δοκιμάσει μέχρι στιγμής και η πιο ωραία ζύμη. Αλλά για κάποιο λόγο και εγώ προτιμώ ίσως το κανόλι που είχαμε δοκιμάσει στην Ταορμίνα. Το οποίο δεν το είδατε γιατί το κάναμε reel, δεν το ανεβάσαμε στο βίντεο. Βαθμολογία. Παρ' όλα αυτά είναι πολύ μεγάλο και πολύ γεμιστό με κρέμα. 8 στα 10. Κάτω έχουν μαζευτεί περιστέρια. Έλα βρε. Δεν νομίζω ότι υπάρχει κάποιος που μπορεί να φάει δύο τέτοια. Αν και πραγματικά λιγώθηκα, πάμε να δοκιμάσουμε και το κασάτα. Άρε φίλε. Ρικότα full μέσα. Φιστική και ξηρούς καρπούς φιστική από πάνω. Φουλ μαστικωτό, ιδιαίτερο θα έλεγα. Ζελατίνη από πάνω έχει. Το μέσα είναι παστάκι, πάρα πολύ ελαφρύ και αρκετά νόστιμο. Αλλά από πάνω μαστικωτό και λίγο περίεργη η υφή του. Το εξαφάνισε το μεταξύ και full πρόλογο εδώ, έτσι. 6 ευρώ, πάρα πολλά και πάρα πολύ γλυκό. 6 στα 10 σε αυτό. Πολύ ωραίο είναι. Υπερβολικά γλυκό όμως το πω. Συμφωνώ, 6 ευρώ είναι πάρα πολλά. Το μάτι είναι πολύ μικρό. 5 στα 10. Τώρα, για να συνέλθεις από το ζάχαρο που σου έχουν ανεβάσει τα κανόλι και τα γλυκά από το μοναστήρι, πρέπει να κάνεις απλά λίγα βήματα για να βρεθείς στο πιο κεντρικό πεζόδρομο με όνομα Quattro Candy, ο οποίος χωρίζει 4 διασταυρώσεις από 4 μοναδικά και φανταστικά μπαρό κτίρια, τα οποία είναι αφιερωμένα σε Αγίους, σε βασιλείς και σε εποχές. Εδώ, παιδιά, πραγματικά θα βρείτε τα πάντα. Αρχικά έχει πάρα πολύ κόσμο. Δεν περνάνε αυτοκίνητα. Έχει μαγαζιά για ποτό, απερολάκι, έχει μαγαζιά για παγωτάκι, τζελάτο, οτιδήποτε θέλεις. Εμείς θέλουμε κάτι δροσιστικό οπωσδήποτε, γιατί έχουμε λιγοθεί απίστευτα. Ωστόσο, είναι μοναδικά κτίρια και αξίζει να έρθετε να κάνετε βόλτα. Και φυσικά να αποφύγετε τις άμαξες και τα άλογα, παιδιά. Κρίμα είναι, εντάξει. Και έχει παντού τέτοια. Τουρίστες χαίρονται, αλλά το ζωάκι το καημένο τραβάει το κουπί του. Πάμε. Διασχίζοντας τον πιο γνωστό πεζόδρομο του Παλέρμο, θα έρθεις αντιμέτωπος με δεκάδες ευγενικούς κράχτες που προσπαθούν να σε βάλουν μέσα στα μαγαζιά τους. Και έτσι ακριβώς έγινε και με εμάς. Μια τζούρα τη χρειαζόμουν. Ήταν 5 τζούρες μαζί. Λεμονάκια, σοδούλα, πάγος. Τίποτα άλλο, ούτε ζάχαρες ούτε σαβουρές. Λένα απερολάκι. Όχι. Περίμενα να δροσιστώ. Βασικά νομίζω δεν έχω ξαναπιεί άπερολ. Απλά το έβλεπα παντού. Δεν είναι λίγο πικρό. Έτσι είναι το άπερολ. Τέλεια. 9 ευρώ κόστησαν και τα δύο εν τέλει και νομίζω είναι βάλιο. Στο χέρι είσαι Παλέρμο, είσαι εντάξει. Ωστόσο δεν νομίζω ότι είναι και φθηνό το Παλέρμο, έτσι. Ως τώρα τουλάχιστον αυτό έχω καταλάβει. Συνεχίζουμε. Παλέρμο, λαβατσόνι, κορέτο. Sorry, brother! Θα τον έδινα τον άνθρωπο. Προχωρώντας λίγο πιο κάτω και ενώ μόλις είχα τελειώσει τη λεμονάδα μου, πέσαμε πάνω σε μια μικρή γωνίτσα με ένα τροχύλατο πάγκο, όπου ένας κύριος έφτιαχνε φρέσκες λεμονάδες επί τόπου. Hello, fresh juice. What do you have? Lemon? Juice. Yes. One lemon juice without sugar, please. Okay, let's go. Don't worry. Θα διάλυσε. Two, please. Are you from here? Of course. Are you from here? Palermo? Sì. Ok. Mi gris. Tu parli italiano? Tu parli italiano? Italiano no? No italiano. Cupeto. You know cupeto? Cupeto. How much? Questo può fare open. Ok, let's go. Questa Yes. può fare open. Open. Facciamo open? Yes, open. Ok. This open for Lena, for girl. Così. Για κάνε φώτσε. Φώτσε. Κάτσε να δοκιμάσω εγώ χωρίς open. Open. Baby. Τέλειο. For entertaining and 6 euro. And like smells. 6 στα 10. Yes. Thank you. Δοκιμάσουμε λεμονάδα. Ναι, είναι λεμόνια στημένα με σόδα Και baking. και baking. Όχι.
Δεν πίνετε, παιδιά. 1 στα 10. Άντε 2. 2. Όσοι με παρακολουθείτε καιρό, ξέρετε πόσο λατρεύω να επισκέφτομαι ναούς και εκκλησίες, πόσο μάλλον στο εξωτερικό και συγκεκριμένα στην Ιταλία. Ο συγκεκριμένος λέγεται Casa Professa, κόστισε 2 ευρώ το άτομο για να μπούμε μέσα και αυτό που προσφέρει είναι μαγικό. Ένα σικελικό αριστούργημα μπαρόκ που πουθενά αλλού δεν θα βρεις αντίστοιχο. Παιδιά, μπαίνοντας θα καταλάβετε γιατί δέος και μαγεία μιλάω. Είναι όλος από μάρμαρο, έχει παντού σκαλισμένα σύμβολα, χαρίζει απίστευτη λεπτομέρεια, τρούλους και μοναδικά χρώματα και εικόνες. Όσο κοιτάς ανακαλύπτεις, δεν μπορείτε να φανταστείτε. Πρόκειται για μία από τις σημαντικότερες μπαρόκ εκκλησίες της Σικελίας, χτισμένη από Ιησουίτες γύρω στο 1564. Δείτε εδώ, παιδιά. Πίνακες, δείτε μάρμαρο, δείτε. Τι να πω, έχω μείνει άναυδος. Και πού είστε, μην χαλαρώνετε με τους χυμούς και τις εκκλησίες, γιατί το βράδυ έχει επίσης ιδιαίτερα street food που θα δοκιμάσουμε, έτσι. Τώρα γυρίσαμε στο ξενοδοχείο να ξεκουραστούμε, να κάνουμε ένα ντουζάκι, το οποίο βρίσκεται στο κέντρο της πόλης και ονομάζεται Ambasciatori Hotel. Το δωμάτιο κόστισε 120 ευρώ και πάμε να κάνουμε ένα room tour. Λοιπόν, βρίσκεται στον 5ο όροφο. Γενικά είναι ένας ωραίος μεγάλος χώρος με ένα διπλό κρεβάτι και ένα μονό αχρίαστο, έτσι. Στο μονό και στο μικρό θα κοιμηθεί η Λένα επειδή δεν έτρωγε πολύ. Πλάκα κάνω. Γενικά είναι ένα υπέρδιπλό με μαξιλαράκια, πετσετούλα βλέπω εδώ πέρα και είναι πολύ ωραίο. Τραπεζάκι, καφετιέρα αχρίαστη γιατί έχει και πρωινό. Τηλεορασούλα επίσης αχρίαστη. Air condition πάρα πολύ σημαντικό. Χωρίς air condition έχω φύγει στο λεπτό. Μια ντουλα πίτσα και ένα μπάνιο. Αλλά δεν έχει ούτε καν ψυγείο να βάλουμε κάνα ταπεράκι που έχουμε. Πολύ μείον αυτό. Όσον αφορά για το μπάνιο, ντουζιέρα, χεστρούλα, σαβουνάκια, πετσετούλες και πεντακάθαρα όλα και πολύ συμπαθητικό. Οκ, αλλά το σημαντικότερο που έχει είναι πριβέ γυμναστήριο, κλείνοντας μόνο την ώρα που θέλεις να πας. Το οποίο από ό,τι βλέπω δεν είναι και ό,τι καλύτερο. Αρχικά έχει ένα πολυμηχάνημα το οποίο είναι εκτός λειτουργίας, μια πρέσα, ένα πάγκο, 2 αλτήρες Transformers, πολύ λίγες πλάκες, TRX αχρίαστα και ένα ρακ. Αλλά η αλήθεια είναι ότι έχω rest από τις προπονήσεις μετά το τελευταίο βίντεο που έκανα πώς γράμμωσα σε 7-10 μέρες. Τι τίτλο έχω βάλει, δεν θυμάμαι. Οπότε θα κάνω ένα απλό pump. Ναι, ίσως. Και έχω φάει και το πάτωμα. Παρέα με τη Λένα λοιπόν, που στην προκειμένη περίπτωση εκτελούσε χρέη βιντεογράφου, έκανα μια κυκλική προπόνηση για όλο το σώμα. Ίσα ίσα για μια καλή αιμάτωση μετά από μέρες αποχής. Και φυσικά δεν θα μπορούσε να λείπει ένα γρήγορο ποζάρισμα για να δούμε που μπήκε όλο αυτό το φαγοπότι. Τώρα, μετά από κάθε προπόνηση, χρησιμοποιώ Isolate πρωτεΐνη, σοκολάτα, φουντούκι ιδανικά, 30 με 50 γραμμάρια, ανάλογο το στόχο, τη φάση και πολλά άλλα. Φυσικά από gymbeam.gr που είναι ο χορηγός μου μάγκες τα τελευταία 3 χρόνια. Όλα μου τα προϊόντα βασικά τα χρησιμοποιώ από εκεί και τα καταναλώνω σε καθημερινή βάση, όπως βιταμίνες, φυστικοβούτυρα, ριζάλευρα που θα πω και σήμερα, αλλά με τόσο υδατάνθρακα δεν θα βάλω. Και γενικά είναι κομμάτι της ζωής μου πλέον η Jim Beam και με συντροφεύει παντού. Φυσικά, αν θέλετε να με στηρίξετε και να δοκιμάσετε για πρώτη φορά τα προϊόντα της, που δεν τελειώνει το site πραγματικά, χρησιμοποιήστε τον κωδικό μου για έκπτωση. Γιαννέλης 5 παρακαλώ στο τέλος της παραγγελίας σας. Έτσι και θα πάρετε έκπτωση και θα με στηρίξετε να συνεχίσω το έργο μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μέσα από την καρδιά μου το έχετε ρημάξει. Τέλος, να μου στείλετε την παραγγελία σας στο Instagram με τον κωδικό Γιαννέλης 5 που έγινε φυσικά, γιατί τέλος του μήνα κάθε μήνα κληρώνω ένα κουπονάκι αξίας 100 ευρώ. Και παίρνεις ό,τι γουστάρεις, ρε φίλε. Ρούχα, βιταμίνες, κρεατίνη, ριζάλευρο, ό,τι γουστάρεις. Πίνω. Μπάνιο, αλλάζω και τρώμε. Μαρατσίνο, το ξέρω εγώ τι βρούμε. Στο pitch φιτίλι ετοιμαστήκαμε. Η Λένα μάλιστα φόρεσε και το νέο της φορεματάκι και είναι μία κούκλα. Δεν συμφωνείτε? Γράψτε μου στα σχόλια. Και μετά από αρκετό περπάτημα, φτάσαμε στη Λαβουτσιρία, όπου είναι ένα στενάκι το οποίο από κρεαταγορά και ψαραγορά το βράδυ μεταμορφώνεται σε street night life parties. Γκριλ, πυρίτσες, εστιατόρια, street food και ξέφερνο πάρτι. Για πάμε να δούμε αν θα βρούμε κάτι να φάμε. Αν όχι, κουπί. Διασχίζοντάς τη, συνειδητοποίησε ότι βρίσκεσαι σε μια 100% αυθεντική αγορά, όπου πλήθος κόσμου την επισκέπτεται καθημερινά ώστε να φάει κάτι παραδοσιακό ή να πιει κάποιο ρόφημα στα δεκάδες μπαράκια που διαθέτει. Και λίγα μέτρα πιο κάτω βρήκαμε ένα μαγαζί με διάφορα παραδοσιακά street food, κυρίως θαλασσινά βλέπω, φαίνονται ιδιαίτερα φρέσκα και πάμε να δοκιμάσουμε. I want one arancini with prosciutto mozzarella and two of these, yes, two of these. Ψάρι είπε ότι είναι τα σουμπλάκια, για να δούμε. Γκριλ. Thank you so much. Λοιπόν, όπως είδατε, φρεσκότατο, μόνο ζυμαράκι και τηγανίστηκε τώρα. 3 ευρώ το συγκεκριμένο. Arancini. Έχουμε δοκιμάσει 3 νομίζω σε άλλες πόλεις. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Εδώ όμως θα είναι το κάτι άλλο λογικά. Κάτα κέι είναι ριζόμπαλα, τηγανιτή, με μοτσαρέλα. Το αναζητούσα από το πρωί αυτό. Δείτε εδώ, φουλ ζουμιά. Φούλα, δίλα και τραγανό, ριζάρα τέλεια βρασμένη, δυνατό τυρί, ό,τι καλύτερο. Αλλά πολύ λάδι. 3 ευρώ, τόσο ωραίο, 9,1. Hello, thank you.
Full λάδι, τέλειο δηλαδή. Νομίζω αυτό είναι το πιο νόστιμο που έχω δοκιμάσει. Και δεν με τρέλανε γενικώς. Σχέση με την τιμή, τέτοια γεύση που είναι κατά τη γνώμη μου το πιο νόστιμο που έχω φάει, θα βάλω 8,5. Συνεχίζουμε. Ωραία φίλε, αυτό είναι τέρμα βαρύ. Πόσο ψάρι έχει. Ένα γεμιστό ψάρι είναι, το οποίο είναι τέρμα άνωστο και πολύ μαλακό. Τίποτα το ιδιαίτερο, με τα βίας 5 στα 10 γιατί κόστησε και 5 ευρώ το σουβλάκι. Δεν του φαίνεται όντως ότι είναι απέσιο. Τι είναι αυτό μέσα? Δεν ξέρω. Μια κακή γέμιση. Βαθμολογία. 1. Θα συνεχίσουμε με σαρδελίτσες, οι οποίες δυστυχώς διαλύονται και δεν μπορώ ούτε καν να σας τις δείξω και είναι πάλι γεμιστές με την ίδια γέμιση. Πολύ πιο νόστιμο λόγω της σαρδέλας, αλλά και πάλι δεν με τρελαίνει. Και για 5 ευρώ το σουβλάκι, ούτε καν. 5,5 στα 10. Δεν είμαι φαν των ψαριών γενικώς. Ναι, ρίξτε το πάνω στο powerbank. Μπράβο. Θα πέσει είπε στα ρούχα σου. Πάμε μια και έξω, let's go. Να πούμε ότι είναι grill και μας ρώτησε αν θέλουμε να το κάνουμε και fried. Fried μπορεί να ήταν πιο ωραίο, οκ. Πιο διαφορετικό από το προηγούμενο, λίγο καλύτερο, αλλά και πάλι επειδή δεν μου αρέσουν τα ψάρια, 3 στα 10. Θα φάω ό,τι σαρδέλα μπορώ να φάω, τα άλλα ψάρια δεν τα φάω και θα φύγουμε να φάμε κάτι να μας πιάσει. Τι θες? Πίτσα. Πίτσα. Εν τω μεταξύ, να ξέρετε έτσι, εδώ μυρίζει full ψαρίλα και σε κάθε γωνία έχει βρωμιές και σκουπίδια. Μην έρθει κανείς και με βρίζει μετά που τον έφερα. Άντε στην υγεία σας. Coca-Cola Zero. Δεν έχω χωρικό, απλά πίνω πάντα. 40 ευρώ και 50 λεπτά κόστησαν εν τέλει και αν ήξερα ότι θα κόστησαν τόσο, θα βαθμολογούσα ακόμη πιο κάτω. Όμως, μας είπαν ότι φάγαμε φρέσκο ξηφία και μας χρέωσαν και σέρβις. Γιατί δεν εξυπηρετεί σέρβις, πως μόνο στο παίρνει. Για το τέλος σας άφησα το καλύτερο. Έχουμε έρθει σε μια πλατεία που φιλοξενεί το καλύτερο και πιο ιστορικό μαγαζί με street food, το ολόκληρο του Παλέρμο. Βρίσκεται εδώ από το 1834 και λέγεται Αντίκα Φωκατσερία Σαν Φρανσέσκο. Η πλατεία είναι γεμάτη από τραπεζοκαθίσματά του και ανυπομονώ να δοκιμάσω τα καλούδια του. Πάμε μέσα. Στις βιτρίνες του φιλοξενεί διάφορες παραδοσιακές γεύσεις, αλμυρών και γλυκών εδεσμάτων που ετοιμάζονται καθημερινά και μοσχοβολούν σε όλο το μαγαζί. Και φυσικά δεν θα μπορούσε να λείπει το περίφημο σάντουιτς που φάγαμε προηγουμένως. Εμείς όμως επιλέξαμε να πάρουμε πανέλ και μικρά ραντσινάκια. Η αλήθεια είναι ότι είχα μεγαλύτερες προσδοκίες για το Παλέρμο και έχω απογοητευτεί λιγάκι. Αλλά τέλος πάντων, θα δούμε και το τελευταίο μαγαζί. Ξεκινάμε από πανέλ, το οποίο έφαγα και μασαλία και λάτρεψα. Είναι από αλεύρι ρεβιτιού, ορίστε δεσποινής, το οποίο είναι κρύο έτσι. Είναι πολύ αργά, σε λίγο κλείνει. Μια μπουκιά μόλις χρειάστηκε να κάνω και... Πήγα να πω κακία και δάκου στη γλώσσα μου. Πολύ λάδι. Παντελώς αδιάφορο. Έχει κάτσει πάρα πολύ, καμία σχέση με τις μασαλίες που ήταν top. Σαν χαρτί είναι ρε μάγκες αυτό και full λάδι. Ξέρω εγώ. Σαν ζύμη πίτας, το κάτω-κάτω που έχει μείνει για καμιά εβδομάδα. 3 στα 10. Μικρά ραντσίνι, τα οποία είναι κρύα επίσης. Δεν βάζουν πολύ προσούτο μέσα, βλέπεις. Και το προηγούμενο δεν είχε πολύ. Είναι κρύα. Πάμε. Οκ, είναι ωραίο ρε φίλε, είναι ωραίο. Πλούσιο τυρί, είναι μικρότερο και νιώθεις περισσότερο το αλαντικό. Το ταράκι. Πάμε. Δεν σ' άρεσε, είναι κρύο ρε, γι' αυτό. Πόσο? Πατατοκεφτές. Ωχ, πάει, το μισό κάτω. Ουρέ πατάτας έχει. Ωραίο. Έχει και άνηθο μέσα, κάνει τη διαφορά. Μ' άρεσε αυτό. Εφταράκι αυτό. Αλλά και πάλι ρε μάγκες, τι τρώνε εδώ πέρα. Τέλος, το επόμενο αραντσίνι έχει και γέμιση από κιμά. Και αρακά. Το ίδιο πράγμα. Πολύ λαδερά και μπαγιάτικα όλα. Εντάξει, έχουμε έρθει στο κλείσιμο. Ας μείνει στη κακή, τόσο κόσμο έχει έξω. Σαν Ελλάδα και πιτόγυρο δεν έχει ό,τι και να λέμε ρε μάγκες. Αλλά Νάπολη δεν με είχε απογοητεύσει. Αυτά. Πάμε σπίτι. Ωστόσο, πληρώσαμε μόλις 6 ευρώ και στο μέρος και στο πόσο οικονομικά είναι, οφείλεται ο κόσμος που κάθεται εδώ. Τελειώνοντας με το γαστρονομικό, καταλάβαμε γιατί λένε ότι το Παλέρμο δεν είναι απλώς πόλη, αλλά συναίσθημα. Τα στενά φωτίζονται από παλιά φώτα και νέων επιγραφές, ο αέρας δεν πάβει να μυρίζει φαγητό και παράδοση και παράλληλα σε οδηγεί για κλείσιμο στις διασταυρώσεις, που μπορεί να χωρίζουν τις κατευθύνσεις, αλλά ενώνουν ντόπιους και τουρίστες κάθε βράδυ. Τραγουδώντας παλιές ιταλικές μελωδίες, ρύθμους Latin αλλά και σύγχρονα τραγούδια που παίζουν η πλανώδη μουσική στη μέση του δρόμου. Ομάδα, καλημέρα. Η ώρα είναι 7. Μόλις σηκώθηκα. Το δωμάτιο, αν και είναι πάνω στο δρόμο, το πέφτει νύχτα στο Παλέρμο δεν ισχύει γιατί δεν ακουγόταν τίποτα. Το κρεβάτι απίστευτα μαλακό και άνετο. Τι λέμε, δεν πήρε χαμπάρι. Καλημέρα. Πάμε φάμε. Κάτι που δεν κάναμε όμως είναι να δούμε τη θέα του ξενοδοχείου για τελευταία φορά. Όχι ρε φίλε, όχι ρε φίλε. Ακραίο. Ακραία κτίρια όλα βαρόγκ στο κέντρο του Παλέρμο. Αφού ετοιμαστήκαμε, επισκεφθήκαμε το rooftop του ξενοδοχείου, που αποτελεί έναν από τους πιο γνωστούς προορισμούς της περιοχής, καθώς λειτουργεί και ως καφέ εστιατόριο ανοιχτό και για εξωτερικούς πελάτες. Είναι το πιο όμορφο rooftop, η πιο όμορφη θέα που έχω δει.
Και λόγω της εκπληκτικής θέας που προσφέρει, όπως βλέπετε, είναι κάθε βράδυ sold out. Όσον αφορά το μπουφέ, είχε πολλές επιλογές, όπως φρέσκα λαχανικά, παραδοσιακά πιτάκια, αλμυρά και γλυκά, φρεσκοψημένα κρουασάν, μαργαρίτες και μπριός. Ενώ φυσικά υπήρχαν και ποικιλίες τυριών. Ιταλικά, αλλαντικά και English breakfast, επιλογές για όσους ήθελαν κάτι πιο χορταστικό. Ξεκινήσαμε φυσικά με ένα γαλλικό καφέ, γεμίζοντας τα φλιτζανάκια μας από μια αυτόματη καφετιέρα που είχε στη διάθεσή του ο χώρος. Τώρα αρχικά δεν θα βολευτώ εγώ για να έχουμε καλύτερη θέα. Δεν πειράζει, είναι μοναδικό. Να ξέρετε ότι κάνει 6 ευρώ για όποιον θέλει να έρθει εδώ πέρα να φάει. Εξωτερικοί πελάτες, είτε για να δειπνήσει για βράδυ, γιατί είναι το ωραιότερο rooftop ολόκληρου του Παλέρμου. Και viral στα TikTok και TikTok. Τώρα, εγώ έχω πάρει αυγουλάκια εννοείται, κουπέλισιμε, μπριοσάκι, προσουτάκι, τούμα σισιλιάνικο τυράκι, σφολιάτα με σπανάκι, full traditional και σφολιάτα με προσούτο, ντομάτα και ριγκότα. Ριγκότα και το άλλο έχει ριγκότα. Και σκραμπλέξ. Η Λένα τώρα έχει πάρει εκεί πέρα παραδοσιακό τυράκι, μοτσαρέλα, προσουτάκι, ίδια πιτάκια και φυσικά ένα κουρασανάκι, καφέ και χυμό. Πάμε να ξεκινήσουμε από καφεδάκι, γιατί μέχρι να βγάλουμε πλάνα, μέχρι την έχω φάει και πεινάει. Τίμιο, δεν πληρώσαμε κάτι, είναι μέσα στην τιμή. Θα ξεκινήσω με παραδοσιακό τυράκι. Ολόιδια γεύση από γραβιέρα, ολόιδια. Θα συνεχίσω με προσούτο. Προσούτο δυνατό, έντονη γεύση, σφολιάτα με σπανάκι. Η γέμιση είναι σαν σπανακόπιτα και τη βλέπω και φέτα. Και έχει και σουσαμάκι. Πρέπει να δοκιμάσεις αυτό το τυρί. Okay. Είναι πολύ ελαφρύ και δεν ξέρω τι μου θυμίζει, είναι πάρα πολύ νόστιμο όμως. Το σπανακόπιτάκι τίποτα το ιδιαίτερο και θέλει και αλάτι, δεν έχει καθόλου λάδι. Πολύ light πιτάκι με λίγο το τυράκι του μέσα. Θα τελειώσω με το άλλο με την διαφορετική γέμιση. Με τα αλατικά. Αυτό ναι. Αυτό είναι πολύ πιο ωραίο γιατί έχει και έντονο τυρί μέσα. Γενική βαθμολογία για το πρωινό, λίγο ελιπές θα έλεγα, αλλά ό,τι δοκίμασα ήταν σχετικά πολύ ωραίο. 7 στα 10. Σε λίγο τυράκι. Τυράκι Λένα. Σαν βούτυρο, παιδιά. Λιώνει στο στόμα. Πολύ δυνατό. Να πάρω άλλο. Μπριόζ δεν δοκίμασα. Όχι. Αυτά τα μπριόζ που είναι σαν τσουρέκια με φούλη ζάχαρη δεν μ' αρέσουν. Θέλω το πιο ψωμένο. Τώρα, ό,τι είναι. Προσούτο με το τυράκι, αγαπημένος συνδυασμός. Τι είναι αυτό. Κολιαδάκι με ταλαντικά. Πολύ νόστιμο, αλλά τίποτα ιδιαίτερο. Εδώ έχει μια μύγα. Μοτσαρελάκι. Πρέπει να δοκιμάσεις. Και επιτέλους πάρα πολύ αφράτο. Και έχει και μια κρέμα μέσα που δεν ξέρω τι είναι. Νομίζω αυτό το απόλαυσες. Κρέμα λεμονιού. Καλό φρέσκο, πολύ αφράτο και μάλλον θα πάρω κι άλλο. Γιατί μετά γενική βαθμολογία για μένα 6 στα 10, γιατί δεν ήταν αρκετά πλούσιο και τα αλμυρά ήταν λίγο άγευστα. Τώρα, σίγουρα το Παλέρμο μπορεί να μην με ενθουσίασε γαστρονομικά. Όμως με μάγεψε με τη ζωντάνια του. Με τους ανθρώπους του που με έκαναν να νιώσω τόσο οικία, χωρίς να με βλέπουν σαν πορτοφόλι φυσικά, αλλά σαν άνθρωπο. Με κέρδισε η αυθεντικότητά του, η ενέργειά του στους δρόμους του και κυρίως οι στιγμές που μου χάρισε με την αγαπημένη μου. Στιγμές που θα μείνουν για πάντα στη μνήμη μου. Και αυτό είναι που κάνει κάθε ταξίδι να αξίζει. Ευχαριστώ για όλα, μαγκές. Χωρίς εσάς δεν θα είχα ούτε σκοπό ούτε και τη δυνατότητα να ταξιδέψω σε όλους αυτούς τους προορισμούς και να ζήσω όλα όσα ζήσαμε μαζί. Είμαι απλά ευγνώμων. Μια γενική βαθμολογία για το ξενοδοχείο με βάση την τιμή του, τοποθεσία, το rooftop, το πρωινό και το γυμναστήριο. 8,5 στα 10 είναι ok. Όλο το ταξίδι μας κόστησε τόσα και ελπίζω να σας ταξιδέψαμε. Και αν σας άρεσε το βίντεο, like, subscribe, τσεκάρετε το επόμενο βίντεο και ως τότε. Κάντε κουπί. Κουπί σκέτο. Κουπί σκέτο.